Γεια σας, όπως βλέπετε έχουμε πάρει αυτό που συγγνώμη το έχω κόψει. Δεν το είχα σκεφτεί ότι θα κάνω βίντεο. Σήμερα στο σχολείο μου δώσαν αυτό εδώ το βραχιολάκι, γιατί ήταν ένας αρμενικός πολιτισμός και ήταν τα τελευταία μας. Ήθελα να σου πω ότι πάμε να δοκιμάσουμε. Ήθελα να σου πω ότι αυτό είναι όλο αυτό το μαύρο. Είναι μπισκότο. Εγώ για ένα πράγμα να υπομονώ. Να σου φάμε. Και πάμε να το δοκιμάσουμε. Εγώ πρώτη φορά το δοκιμάζω. Το κόψα. Ό,τι καλύτερο. Θα κλείσουμε για ένα. Περιμένετε ένα λεπτό. Θα κλείσουμε για ένα λεπτό. Εάν θέλετε να φάτε κι εσείς αυτό το ωραίο το γλυκό, πρέπει να είστε φίλοι μας. Και αυτό για να το ξέρετε και να θέλετε να το πάρετε, είναι στα Lidl. Για να μην πάτε για να ψάξετε, για εύκολο τρόπο. Γεια σας.